19-24. Ένας πόντος, ένα κύπελο με τον Πάε. Δεν θα ολοκληρώσει με άσο ο Ηρακλής. Ανάσα. Είναι πόντος για τον Ηρακλή. Ο Τζικίνης θα καρφώσει απ' έξω. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι αυτή τη στιγμή. «20-25, 27-25, 19-25 και 19-25, Άρης Ηρακλής 1-3. Ο Ηρακλής είναι ο κυπελούχος Ελλάδος για την περίοδο 2001-2002. Μετά την Πάτρα, το 2000, ο Ηρακλής και πάλι παίρνει τον τίτλο που κατήχε μέχρι πρότινος ο Ολυμπιακός όταν κέρδισε τον Ηρακλή στην Ξάνθη 3-0. Ο Γιώργος Μαυρόπουλος κάνει αγώνα, βρίσκει κοντά του τον Αλέκο Λεώνη, να τους ακούσουμε. Κύριε Λεώνη, δύο λόγια.